Γεια σας, συντρόφια, καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο βιβλίο της ημέρας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα βιβλίο το οποίο 5 χρόνια μετά που το έχω διαβάσει παραμένει ένα από τα πιο σοκαριστικά βιβλία που έχω διαβάσει και έχω διαβάσει το ψυχό. Είναι Tara Westover, Μορφωμένη. Το συγκεκριμένο βιβλίο είναι memoir. Δεν έχω διαβάσει πολλά memoir, αλλά μου αρέσουν πολύ. Οπότε, αν ξέρετε κανένα καλό, γράψτε το μου στα σχόλια. Και είναι από τα καλύτερα memoirs και από τα καλύτερα βιβλία που έχω διαβάσει. Και ξαναλέω, πολύ σοκαριστικό και θα σας πω αμέσως γιατί. Η Τάρα μεγάλωσε στο Άινταχο, εκεί γεννήθηκε, εκεί μεγάλωσε σε οικογένεια φονταμενταλιστών φτού μορμόνων. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η ζωή της δεν ήταν και πάρα πολύ rainbows and sunshine. Μπήκε για πρώτη φορά στη σχολική τάξη όταν ήταν 17 χρονών. Δεν ήξερε ότι έχουν γίνει 2 παγκόσμιοι πόλεμοι. Το έμαθε σαν έκπληξη στο μάθημα. Και όπως πάντα ένα καλό βιβλίο από το πόσες φορές το έχει σημειώσει φαίνεται. Και εδώ νομίζω βλέπουμε ότι οι σημειώσεις μου... Και έχω γράψει κιόλας πάρα πολύ. Εδώ πέρα βλέπουμε τις σημειώσεις της Φέδρας για το τότε φεμινιστικό book club στο οποίο ήμουνα και διαβάζω αυτό το βιβλίο. Είναι καλογραμμένο, είναι για τη σημασία της μόρφωσης και για τη σημασία της γνώσης γενικά. Όχι μόνο τη μόρφωση στο πανεπιστήμιο, ξέρω εγώ, και το να μορφωθείς να ξέρεις ιστορία, αλλά και γενικά να είσαι μορφωμένος άνθρωπος, όχι μόνο σε μία τάξη. Και κάθε φορά που αναφέρεται το θέλω ένα καλό memoir, πάντα εγώ προτείνω τη Μορφωμένη. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Το βιβλίο της ημέρας είπαμε είναι Tara Westover, Μορφωμένη. Εξαιρετικό, educated στα αγγλικά, σε περίπτωση που θέλετε να διαβάσετε το πρωτότυπο. Και αυτά. Καλό διάβασμα!